Έχετε βιβλία για τρολάρισμα? Ναι. Πού? Εκεί που κλάνει η Αλεπού. Πολύ αστείο. Και πόσο κάνουν? 10. Φάει του σκύλου την μπουρέκα. Έχετε βιβλία για το Internet Explorer? Ναι, έχουμε, αλλά είναι στο πάνω ράφι και θα πάρει πάρα πολύ ώρα να το κατεβάσετε. Έχετε βιβλία για αναλφάβητους? Ναι, έχουμε. Α, μήπως μπορείτε να μου διαβάσετε ένα? Έχετε βιβλία για γκατέμιδες? Αχ, μόλις πριν 1 λεπτό πουλήσαμε το τελευταίο. Έχετε βιβλία για το πώς σκέφτονται οι γυναίκες? Ναι, έχουμε. Και πού βρίσκονται? Αν ενδιαφερόσουν πραγματικά, θα ήξερες. Τι να ήξερα? Τίποτα. Τι τίποτα? Τι είπα? Άσε με.